Αν και από τη συνέντευξη που παραχώρησε τις προηγούμενες ημέρες ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν σε ρωσικό τηλεοπτικό σταθμό, η είδηση που επιλέχθηκε για να μονοπολίσει την επικαιρότητα από τα διεθνή μέσα ενημέρωσης ήταν η εγκατάσταση στρατηγικών πυρηνικών όπλων το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα στο έδαφος Λευκορωσίας. Ωστόσο, υπήρξαν και άλλα πολλά πολύ σοβαρά θέματα που ανέφερε και ειδικά όσον αφορά την Ουκρανία και τον πόλεμο που μένεται εκεί. Ένα εξ αυτών ήταν η αναφορά του στα πυρομαχικά που δίνει η Δύση στην Ουκρανία, αλλά και στα τεθωρακισμένα άρματα μάχης που έχει αρχίσει να αποστέλει και που, όπως μας πληροφόρησε πριν αρκετές ημέρες ο ιδρυτής της μισθοφορικής ομάδας Wagner, Γεβγένι Πρικόζιν. Κάποια από αυτά, κάποια Leopard, έχουν καταφτάσει ήδη στην πόλη Τσασόφ Γιάρ, δίπλα από τον Μπαχμούτ. Και τι είπε λοιπόν ο Βλαντιμίρ Πούτιν? Ότι η Ρωσία, ως ότου φτάσουν όλα τα άρματα μάχης στην Ουκρανία που τη στέλνει η Δύση, θα έχει ήδη τη συντριπτική υπεροχή, καθώς θα έχει κατασκευάσει τον τριπλό αριθμό αρμάτων, περίπου 1600 τεθωρακισμένα. Ενώ όσον αφορά τα πυρομαχικά, τις οβίδες που στέλνει η Δύση και χρησιμοποιεί η Ουκρανία, είπε ότι οι κορυφαίες χώρες του ΝΑΤΟ παράγουν 14 με 15.000 οβίδες το μήνα και πως η Ουκρανία εκτοξεύει 5.000 οβίδες την ημέρα, οπότε όπως καταλαβαίνουμε όλοι, τα νούμερα δεν βγαίνουν. Αλλά ας δούμε επακριβώς τι είπε. 1 εκατομμύριο οβίδες για την Ουκρανία είναι πολλές, αλλά οι κορυφαίες χώρες του ΝΑΤΟ παράγουν 14 με 15.000 οβίδες το μήνα και οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις χρησιμοποιούν έως και 5.000 οβίδες την ημέρα. Ο ρωσικός αμυντικός τομέας αναπτύσσεται επίσης με πολύ γρήγορους ρυθμούς και θα παράγει 3 φορές περισσότερα πυρομαχικά από ό,τι μπορεί να προμηθεύσει η Δύση στην Ουκρανία. Σχεδιάζουν να στείλουν περισσότερα από 400 άρματα μάχης στην Ουκρανία. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου θα παράγουμε πάνω από 1.600 νέα άρματα μάχης, ο συνολικός αριθμός αρμάτων του ρωσικού στρατού θα είναι περισσότερο από 3 φορές ο αριθμός των tanks των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας. Συντριπτική υπεροχή ανήγγειλε λοιπόν ο Πούτιν όσον αφορά την αρματομαχία που αναμένεται να διεξαχθεί μέσα στην Άνοιξη, ενώ δεν παρέλειψε να αναφερθεί και στις οβίδες απεμπλουτισμένου ουρανίου που θέλει να στείλει η Μεγάλη Βρετανία και έτσι μετά από ερώτηση του δημοσιογράφου είπε: «Η Ρωσία έχει κάτι να απαντήσει. Έχουμε εκατοντάδες χιλιάδες τέτοιες οβίδες. Δεν τις χρησιμοποιούμε ακόμα». 1.600 νέα ρωσικά τεθωρακισμένα εναντίον 400 μεταχειρισμένων που στέλνονται στην Ουκρανία. Όλα φυσικά θα φανούν εκ του αποτελέσματος στο πεδίο της μάχης. Ωστόσο η διαφορά των αριθμών ήδη τρομάζει.